Σκέφτεσαι να πάρεις ηλεκτρικό αυτοκίνητο, αλλά σε αγχώνει η συντήρησή του. Θέλεις να πετύχεις τη μέγιστη εξοικονόμηση από την κίνηση. Όμως, ποιο θα είναι το κόστος όταν θα επισκεφθείς τελικά το συνεργείο για σέρβις, ποιες έκτακτες βλάβες μπορεί να εμφανιστούν απρόοπτα, και βέβαια κάτι που απασχολεί τον περισσότερο κόσμο. Πόσα χρόνια θα κρατήσει η μπαταρία και πόσο θα κοστίσει η αντικατάστασή της. Βλέπετε το EVs Explained και σε αυτό το επεισόδιο πάμε το ηλεκτρικό αυτοκίνητο στο συνεργείο. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Η πρώτη μεγάλη διαφορά ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου σε σχέση με ένα συμβατικό είναι η απλότητά του. Ένα ηλεκτρικό διαθέτει περίπου το 1 τρίτο των κινούμενων μερών ενός θερμικού μοντέλου. Δεν έχει μπουζί, φίλτρο λαδιού, συμπλέκτη ή εξάτμιση. Αυτό σημαίνει λιγότερες φορές και λιγότερες επισκέψεις στο συνεργείο. Στην πράξη, τα σέρβις επικεντρώνονται στον έλεγχο ασφαλείας και στα αναλώσιμα. Συνήθως γίνεται ένας βασικός έλεγχος μια φορά το χρόνο ή κάθε 15-20.000 χιλιόμετρα. Και βέβαια, πραγματοποιείται ένα διαγνωστικό τεστ για το λογισμικό και την μπαταρία. Το επόμενο ερώτημα είναι πού μπορεί να γίνει το σέρβις ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου. Στην Ελλάδα, το δίκτυο των επίσημων συνεργείων όλων των εταιριών μπορεί να υποστηρίξει τη συντήρηση και επισκευή ενός EV. Εκεί υπάρχουν ειδικά εκπαιδευμένοι τεχνικοί και εξοπλισμός υψηλής τάσης. Και αυτό γιατί η μπαταρία λειτουργεί σε εκατοντάδες βολτ και απαιτεί εξειδίκευση. Πολύ σημαντικό για τη σωστή λειτουργία ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου είναι το λογισμικό του. Ένα update μπορεί να βελτιώσει την απόδοση, την αυτονομία και την απόκριση φόρτισης. Πάμε τώρα στο πιο κρίσιμο θέμα. Πόσο κοστίζει τελικά το service? Στις περισσότερες εταιρείες είναι 30-50% φθηνότερο από αυτό ενός βενζινοκίνητου. Το ετήσιο κόστος συντήρησης κυμαίνεται περίπου στα 80 με 150 ευρώ, ενώ σε ένα θερμικό μπορεί να φτάσει και να ξεπεράσει τα 300 ευρώ. Δεν χρειάζονται αλλαγές λαδιών, ούτε υπάρχουν οι μάντες που στήρονται. Ακόμη και τα φρένα παρουσιάζουν μικρότερη φθορά με την πάροδο του χρόνου. Χάρη στην ανάκτηση ενέργειας κατά την επιβράδυνση, οι δίσκοι και τα τακάκια δουλεύουν λιγότερο. Σε κάποιες περιπτώσεις, η πρώτη αλλαγή υλικών τριβής μπορεί να γίνει ακόμη και μετά τα 100.000 χιλιόμετρα. Το μοναδικό στοιχείο που χρειάζεται πραγματικά τακτικό έλεγχο είναι το σύστημα ψήξης της μπαταρίας. Είναι αυτό που διατηρεί τη θερμοκρασία σταθερή και εξασφαλίζει μεγάλη διάρκεια ζωής. Αν συντηρείται σωστά, η μπαταρία μπορεί να κρατήσει ακόμη και το 80% της αρχικής χωρητικότητάς της μετά από 8 με 10 χρόνια χρήσης. Τι γίνεται όμως στην περίπτωση που θα χρειαστεί αντικατάσταση? Αν και πρέπει να τονίσουμε ότι είναι εξαιρετικά σπάνιο να χρειαστεί πλήρης αλλαγή μπαταρίας, είναι μια εργασία που μπορεί να πραγματοποιηθεί σε ένα συνεργείο του επίσημου δικτύου κάθε κατασκευαστή. Σήμερα στην Ελλάδα το κόστος υπολογίζεται από 7 έως 20.000 ευρώ ανάλογα με το μοντέλο και τη χωρητικότητα της μπαταρίας. Μένει να δούμε πώς αυτές οι τιμές θα εξελιχθούν όταν θα γεράσουν τα σημερινά ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Από τη μέχρι τώρα εξέλιξη του κόστους των μπαταριών, η τρέχουσα εκτίμηση είναι πως στο μέλλον η αλλαγή μπαταρίας θα είναι πολύ φθηνότερη. Σε κάθε περίπτωση, ο ιδιοκτήτης ενός καινούριου ηλεκτρικού αυτοκινήτου δεν θα πρέπει να προβληματίζεται. Οι περισσότερες εταιρείες προσφέρουν εγγύηση μεγαλύτερη των 8 ετών για την μπαταρία. Αυτό που συνήθως συμβαίνει είναι η αλλαγή συγκεκριμένων μόνο στοιχείων. Έτσι το κόστος μειώνεται σημαντικά, ενώ η ανακύκλωση των παλιών στοιχείων εξασφαλίζει μικρότερο περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Τελικά η συντήρηση ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου είναι απλούστερη, φθηνότερη και πιο καθαρή από ενός συμβατικού, αλλά αρκετά διαφορετική. Καθώς τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα εξελίσσονται, η φροντίδα τους σε μεγάλο βαθμό δεν πραγματοποιείται πλέον με τα παραδοσιακά εργαλεία. Μάλιστα, κάποιες φορές οι απαραίτητες επεμβάσεις μπορούν να γίνουν ακόμη και εξ αποστάσεως. Με τον ίδιο τρόπο, οι over-the-air αναβαθμίσεις λογισμικού είναι σε θέση να βελτιώσουν την απόδοση του οχήματος αρκετούς μήνες μετά την αγορά του. Και κάπως έτσι, η συντήρηση γίνεται μέρος της εξέλιξης του αυτοκινήτου. Είναι δηλαδή μια συνεχής διαδικασία βελτίωσης, όπως ακριβώς και η εξέλιξη της ηλεκτροκίνησης.